Γεια σας, βρισκόμαστε στο ιατρείο του γνωστού πλαστικού χειρουργού κ. Νόντα Καποσίτα για να μάθουμε πώς μπορούμε να αποκτήσουμε ένα θεληματικό πρόσωπο με τη βοήθεια της πλαστικής χειρουργικής του 4ου πλάνου. Παράλληλα θα είναι μαζί μας σε λίγο ο γνωστός ηθοποιός Ασημάκης Αλεξίου για να μοιραστεί μαζί μας την εμπειρία του έχοντας κάνει τις συγκεκριμένες επεμβάσεις με τον κύριο Καποσίτα. Κύριε Καποσίτα, τι ακριβώς είναι η πλαστική χειρουργική 4ου πλάνου στο πρόσωπο? Η πλαστική χειρουργική του 4ου πλάνου ουσιαστικά είναι ένας συνδυασμός μικροεπεμβάσεων ή επεμβάσεων που αφορούν την αύξηση του οστικών τμήματων του σπλαχνικού κρανίου. Συγκεκριμένα η αύξηση του πηγουνίου, η λεγόμενη γενιοπλαστική, η αύξηση των ζυγωματικών οστών, η αύξηση των γωνιών της κάτω γνάθου, με συνδυασμό ή όχι με αφαίρεση του παλιακού λίπους για τη δημιουργία εντομής στο πρόσωπο. Αυτή όλη η λογική είναι το λεγόμενο θεληματικό πρόσωπο που ξεκίνησε με το θεληματικό πηγούνι και επεκτάθηκε και στις άλλες οστικές κατασκευές. Και θα πρέπει να ξέρετε ότι μπορεί να συνδυαστεί σε μεγαλύτερες ηλικίες και με lifting προσώπου. Οι υποψήφοι που έρχονται σε εσάς έχουν εικόνα πώς θα είναι το αποτέλεσμα? Έχουμε τη δυνατότητα, έχοντας ένα software στον υπολογιστή, οι υποψήφοι ή οι υποψήφιες να μπορούν να δουν το αποτέλεσμα των γωνιών, κυρίως της κάτω γνάθου και του πηγουνιού, και έτσι παίρνουν μια πολύ απτή εικόνα για το πώς θα είναι. Οπότε τους φεύγει και το άγχος. Τους φεύγει πάρα πολύ το άγχος και βλέπουν την εικόνα αν τους αρέσει και με μέχρι ποιο μέγεθος μπορούμε να πάμε, γιατί υπάρχει μια διαβάθμιση μεγεθών στα ενθέματα του προσώπου. Η ανάρρωση μετά είναι εύκολη? Τι πρέπει να προσέχουν? Κοιτάξτε, η ανάρρωση δεν είναι δύσκολη όσον αφορά τις επεμβάσεις αυτές. Δημιουργεί ουσιαστικά, υπάρχει ένα πρίξιμο και ένα μούδιασμα στην περιοχή αυτή, όπως γίνεται σε όλες τις επεμβάσεις πλαστικής χειρουργικής. Για λίγες μέρες. Για λίγο διάστημα ακριβώς. Ο μόνος περιορισμός είναι ότι πρέπει για 10 μέρες να τρώνε πολύ μαλακές τροφές. Δηλαδή να αποφεύγουν τις σκληρές τροφές, επειδή όλες οι επεμβάσεις γίνονται από το εσωτερικό μέρος του στόματος και μπαίνουν απορροφήσιμα ράματα για να μην διασπαστούν τα τραύματα. Υπάρχουν τομές? Όχι, εξωτερικά δεν βλέπουμε κάτι. Δεν βλέπουμε κάτι, γίνεται από την εσωτερική μεριά του προσώπου, από το βλενογόνο δηλαδή του στόματος, είτε αφορά το πηγούνι, είτε τα ζυγωματικά, είτε τις γωνίες κάτω γνάθου. Και έτσι αποκτούν το θεληματικό πρόσωπο που λέμε, πολύ ωραίες γωνίες, ωραίο πηγούνι. Και θα πρέπει να πούμε ότι βέβαια όλοι οι άνθρωποι δεν είναι υποψήφιοι για αυτές τις επεμβάσεις, θα πρέπει να έχουν και μια ιδιαίτερη κατασκευή και για να ωφεληθούν από αυτόν τον συνδυασμό. Γιατί μπορεί να κάνει κάποιος μία επέμβαση, δύο ή μπορεί να είναι συνδυασμός. Αλλά για να πάρει κανένας το καλύτερο δυνατό αποτέλεσμα, πρέπει να επιλεγεί και να είναι κατάλληλος υποψήφιος για να πάρει και το αντίστοιχο αποτέλεσμα. Οπότε αυτό γίνεται πριν τις επεμβάσεις. Ακριβώς. Γίνεται στο ραντεβού στο ιατρείο, με την ανάλυση του προσώπου εδώ στο ιατρείο και τις αναλύσεις που κάνουμε, τις κεφαλομετρικές αναλύσεις και το software στον υπολογιστή που χρησιμοποιούμε. Θέλω να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ. Και εγώ σας ευχαριστώ πολύ. Θα πάμε τώρα να μιλήσουμε με τον γνωστό ηθοποιό κύριο Ασημάκη Αλεξίου, που έχει κάνει αύξηση γωνιών κάτω γνάθου και μετά από ένα χρόνο αυξητική πηγουνιού. Γεια σας. Χαίρομαι πάρα πολύ που μοιράζεστε την εμπειρία σας μαζί μας. Θέλω να μου πείτε πώς ξεκίνησαν όλα. Θέλετε να κάνετε κάποιες βελτιώσεις στο πρόσωπό σας? Ήθελα να βελτιώσω κάποια χαρακτηριστικά του προσώπου μου από μικρός, θα έλεγα, που τα έβλεπα και με ενοχλούσαν σε εισαγωγικά λίγο. Αλλά περισσότερο λόγω του επαγγέλματος, επειδή είναι πάρα πολύ ανταγωνιστικό, ήθελα να είμαι όσο δυνατόν να έχω μια ολοκληρωμένη εικόνα. Γιατί όταν πας σε μια audition ή σε ένα casting, το πρώτο πράγμα που βλέπουν είναι το πρόσωπό σου. Η δουλειά σας έχει άμεση σχέση με την εικόνα. Πιο άμεση δεν θα μπορούσε να έχει. Και γι' αυτό απευθυνθήκατε στον κύριο Καποσίτα. Ναι, απευθύνθηκα στον κύριο Καποσίτα, γιατί ύστερα από ψάχνω, να σας πω, και έρευνα, είδα δουλειές του, διάβασα κάποια άρθρα του και... Πριν να γίνει η πρώτη επέμβαση, είχατε εικόνα πώς θα είναι το αποτέλεσμα? Είχατε ακολουθήσει και το πρόγραμμα προσομοίωσης με τον κύριο Καποσίτα? Είχαμε κάνει ραντεβού, με έδειξε ακριβώς, με εξήγησε πώς θα γίνει το χειρουργείο, τη μέθοδο κτλ. Και κάνουμε και αυτό στον υπολογιστή την προσομοίωση, και οπότε είχα... Ξέρατε περίπου πώς θα είναι το αποτέλεσμα? Περίπου, ναι, πώς θα είναι το αποτέλεσμα, και βλέποντάς τους, χάρηκα πολύ πριν το δω πάνω μου κιόλας. Οπότε έφυγε ένα άγχος? Έφυγε, ναι, γιατί ήμουνα λίγο αγχωμένος και έλεγα θα αλλάξει πολύ το πρόσωπό μου, μήπως γίνω άλλος άνθρωπος. Είχα μια φοβία μέσα μου, να σας πω. Και λογικό.
Αλλά με το πρόγραμμα προσομοίωσης. Είδα ακριβώς το αποτέλεσμα περίπου και οπότε ησύχασα και ηρέμησα. Είχε πόνο η διαδικασία, πονέσατε? Η διαδικασία μετά απλώς ήταν το περισσότερο ότι έπρεπε να μείνω για ένα διάστημα σπίτι. Πόνο, όχι πολύ, απλώς ελάχιστο πόνο θα έλεγα. Δεν έπρεπε να τρώω κάποιες τροφές να μασίσω καλά. Ήταν εύκολα σχετικά η ανάρρωση. Ναι, δεν είχε πόνο, καθόλου επίπονο. Και έπρεπε να προσέχετε τις επόμενες μέρες με το φαγητό, μαλακές τροφές. Περισσότερο, μαλακές τροφές. Και λίγο το πρώτο διάστημα, δηλαδή το πρώτο δίμηνο τρίμηνο, να μην χτυπήσω εκεί. Δεν αργήσατε να επιστρέψετε στη δουλειά σας? Όχι, μετά από, νομίζω αν θυμάμαι καλά, μετά από 20 μέρες ήμουνα κανονικά, επέστρεψα στη δουλειά μου. Στο περιβάλλον σας και στο επαγγελματικό και στο προσωπικό, αλλά κυρίως στο επαγγελματικό, γιατί είπαμε η εικόνα σας έχει σχέση με τη δουλειά σας, είδατε θετικά αποτελέσματα μετά τις επεμβάσεις? Ναι, όλοι με κοιτάζανε περίεργα και λέγανε έχεις ομορφήνει κάτι, δηλαδή το ψάχνανε, δεν ήξερα τι είναι και το ψάχνανε. Ναι. Δεν μπορούσαν να προσδιορίσουν την ακριβώς, αλλαγή, αλλά βλέπανε το καλύτερο. Είχε μια εικόνα πολύ πιο όμορφη, αυτό φάνηκε και στο φακό περισσότερο. Και όλοι ήθελαν, δηλαδή λέγανε, ήταν κάπως, προσπαθούσαν, αλλά εντάξει, πώς να καταλάβουν, δηλαδή η διαφορά φαίνεται, αλλά και πάλι είναι τόσο φυσικό, ήταν τόσο φυσικό το αποτέλεσμα. Που δεν μπορούσαν να προσδιορίσουν τι ναι. άλλαξε, αλλά ήταν πολύ καλύτερη η εικόνα σας. Ναι, και γι' αυτό γενικά είμαι υπέρ. Και στους άντρες είναι ακόμα λίγο πιο δύσκολο το πράγμα. Υπάρχει μια φοβία. Μια φοβία, ένα ταμπού λίγο. Αλλά τώρα νομίζω τελευταία χρόνια οι άντρες ψάχνονται περισσότερο να μορφώνουν. Αλλά το είδατε και εσείς στην πράξη ότι αν βελτιώνουμε την εικόνα μας έχουμε και καλύτερα αποτελέσματα και επαγγελματικά το είδατε στην πράξη με κάποιες περισσότερες δουλειές που πήρατε? Ναι, το είδα στην πράξη και το είδα και άμεσα. Δηλαδή κατάφερα να κλείσω μια-δύο δουλειές που δεν τις. Δηλαδή ήμουν τόσο σίγουρος ότι θα με διάλεγαν, ξέρω εγώ. Νιώθετε ότι λόγω των επεμβάσεων έχετε περισσότερη αυτοπεποίθηση πλέον στο να διεκδικήσετε και δουλειές? Ναι, περισσότερο. Δηλαδή υπάρχει μια αυτοπεποίθηση και έχουμε στο επαγγελματικό τομέα και στο προσωπικό όμως. Βέβαια, γιατί είστε νέος άνθρωπος, το είδατε και στο προσωπικό επίπεδο. Και στο επαγγελματικό ακόμα περισσότερο και έχει να κάνει πάρα πολύ επίσης η δουλειά μας. Εγώ τελευταία χρόνια γενικά έχω αρχίσει και εγώ επαφές με το εξωτερικό. Που ακόμα και τα πράγματα είναι πολύ πιο δύσκολα. Αν δηλαδή στην Ελλάδα είναι μία, εκεί είναι 1000 μία. Εκεί το πρώτο πράγμα που βλέπουν είναι μια εικόνα, μια φωτογραφία σου ή ένα λεπτό βίντεο που μπορεί να στείλει σε ένα casting director. Το πρώτο πράγμα. Οπότε εκεί ο ανταγωνισμός είναι πολύ μεγαλύτερος. Και έχουν ξεπεραστεί αυτά. Δηλαδή υπάρχουν πολλοί διάσημοι ηθοποιοί και πιο άσημοι που είναι συνέχεια. Δηλαδή, βέβαια και η τεχνική συγκεκριμένη έχει ξεκινήσει και από το εξωτερικό του στάρ του Hollywood. Ναι. Θέλω να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ που μοιραστήκατε την εμπειρία σας μαζί μας και να πούμε να μην υπάρχουν ταμπού, όλοι οι άντρες μπορούν να δοκιμάσουν. Όχι, δηλαδή αυτό θέλω να το πω, δηλαδή, να μην υπάρχει φόβος. Δηλαδή όταν κάποιος θέλει, κάτι τον ενοχλεί και θέλει να ανταλλάξει ή να τον βοηθήσει στη δουλειά του, είμαι πάρα πολύ υπέρ να το κάνει. Και επειδή το είδα πάνω, δηλαδή το αποτέλεσμα είναι πάρα πολύ υπέρ της φυσικότητας, γιατί έχουμε δει και όχι και τόσο ωραία πράγματα να συμβαίνουν. Δηλαδή να γίνονται τρομερές αλλαγές. Δηλαδή και να βλέπεις έναν άλλον άνθρωπο. Το θέμα είναι ότι είναι φυσικό το αποτέλεσμα. Έχει πολύ εύκολη ανάρρωση, συγκεκριμένη τεχνική. Δεν ταλαιπωρηθήκατε ιδιαίτερα. Και επιστρέψατε και πολύ γρήγορα στη δουλειά σας. Ναι. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Και εγώ, να είστε καλά.